καλημέρα. Μαζεύτηκαν εδώ τα παιδιά του Σέσκλο, κάνανε μια ωραία εκδήλωση. Ήρθαμε κι εμείς από διάφορα μέρη της Θεσσαλίας. Πιστεύω ότι τέτοιες εκδηλώσεις να γίνονται πάντα, γιατί η κρίση και οι συγκυρίες που περνάμε δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι περισσότερο. Και με αυτές τις φιλικές συγκεντρώσεις θα περάσει η χρονιά και θα δούμε τι θα γίνει. Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Φατόλας, ο γιος του Προέδρου του Ιππικού Συλλόγου Καρδίτσας Νικόλα Πλαστήρα. Ο γιος του Κυρατζή θα λες, όχι ο γιος του Προέδρου. Εντάξει, το ίδιο είναι. Όχι, δεν είναι το ίδιο. Γιατί? Έτσι, ποιος είναι ο Κυρατζής? Ο Πρόεδρος του Συλλόγου της Καρδίτσας. Πάμε παρακάτω, Δημήτρη μου. Σήμερα είμαστε εδώ στην πρώτη εκδήλωση που έχει γίνει στο Σέσκλο και ήρθαμε να περάσουμε μια ευχάριστη Κυριακή. Σ' αρέσει η πασία? Πάρα πολύ. Σε βοηθάει ο μπαμπάς? Όχι, από τότε που μου έμαθε, βασικά δεν μου έμαθε. Έμαθες μόνος, Ναι, σιγά σιγά. Σιγά σιγά, μπράβο. Με σέλα, μετά χωρίς σέλα κτλ. Τι θα έλεγες στα παιδάκια να μάθουν η πασία? Να μάθουν αρκεί να είναι με προσοχή. Με πολύ προσοχή και με βοήθεια κάποιου ενηλίκου. Μπράβο, Δημήτρη. Άντε, καλή πορεία. Γεια σου. Οι Κυρατζίδες ξανάρχονται. Ζουνε ακόμα αυτό βέβαια. Καλός καβαλάρης, έτσι? Εντάξει, σίγουρα. Σίγουρα? Ναι, καλός. Σε είδα, σε παρακολούθησα, σίγα από κοντά. Ναι. Κυρίες και κύριοι, αυτός ο νεαρός φίλος που βλέπετε εδώ καβάλισε 20 χιλιόμετρα σε ένα ελληνικό άλογο, τα πήγε υπέροχα, πολύ καλός. Και μια που μιλάμε για τον νεαρό φίλο μας, θέλουμε να τονίσουμε ότι ξεκίνησαν οι ιππικές συναντήσεις στον ελλαδικό χώρο να γίνονται. Οργανωμένοι φίλοι και μη οργανωμένοι φίλοι, δεν έχει σημασία αυτό. Σημασία όχι όμως ότι οι παρέες νεαρών παιδιών συγκεντρώνονται, πάνω απ' όλα αγαπούν το άλογο, καλούν τους φίλους τους από τον Θεσσαλικό και όλον τον ελλαδικό χώρο και λένε: ξέρετε κάτι, εμείς την Κυριακή το πρωί, εδώ στο Σέσκλο, σε έναν οικισμό ο οποίος είναι εκπληκτικός, και λίγα λόγια πρέπει να τονίσουμε ότι στο Σέσκλο είναι ο νεολιθικός οικισμός, ο οποίος ανάγεται 8.000 χρόνια π.Χ. Ένας οικισμός από τους πρώτους στην Ελλάδα, ένας οικισμός ο οποίος τονίζει την ταυτότητα της περιοχής εδώ πέρα, και οι φίλοι μας, εκτός από το να μας πούνε ελάτε να πάμε και να κάνουμε ελεύθερη πασία στην ευρύτερη περιοχή, ελάτε να πάτε να επισκεφτείτε και τον νεολιθικό οικισμό, και εκτός αυτού να περπατήσετε και στο παλιό μονοπάτι που κατά συνέπεια περπάτησαν χιλιάδες χρόνια οι άνθρωποι οι οποίοι ήσαν εδώ. Αυτά λοιπόν όσον αφορά την ιστορία του χώρου και του τόπου. Θα πάμε στους φίλους μας εδώ, οι οποίοι προσπάθησαν, τα κατέφεραν, κάνουν και συνεχίζουν να κάνουν μια υπέροχη πορεία. Γνωρίσαμε αυτό που λέγεται σουβάλα, δεν ξέρετε, αλλά θα το δούμε όμως στη συνέχεια. Και τι έκαναν? Το απλούστατο. Τι κάναμε? Τι κάνατε? Μαζευτήκαμε φίλοι και κάναμε βόλτα. Ωραίο το τόσο. Τι καλύτερο πράγμα. Πώς σε λένε, είπαμε? Ζήση. Ο Ζήσης. Λοιπόν, μετά από το Ζήση όμως θα πάμε στο φίλο μας εδώ. Τάσος. Για πες μας, Τάσο, τι έγινε, πώς τα καταφέρατε? Είμαστε μια παρέα εδώ πέρα στο χωριό. Αυτή τη στιγμή γύρω στα 25 άνθρωποι έχουν άλογα. 25 άλογα ή παραπάνω? Γύρω στα 25 είναι τα άλογα. Εγώ άκουσα για 50. Ότι κάθε ένας εκτός από ένα κρατάει και ένα δεύτερο. Όχι, όχι, ακόμα όχι. Αλλά συκοφαντίες, Μερικά υπάρχουν. Υπάρχουν μερικά. Και είμαστε εδώ και 3 χρόνια περίπου έχει ξεκινήσει αυτή η τάση που έχουμε με τα άλογα. Μπράβο σας. Δέσαμε πάρα πολύ και όλοι εμείς σαν παρέα και με αυτό το πράγμα και μας αρέσει πολύ και το κάνουμε σε καθημερινή βάση, και σήμερα είπαμε να κάνουμε κάτι πιο ανοιχτό, να καλέσουμε κόσμο, στο ανεπίσημο βέβαια. Δεν έχει σημασία. Μην θέτεις τη λέξη επίσημο. Λες, εμείς είμαστε εδώ. Σας καλούμε, ελάτε. Αυτό ακριβώς έγινε. Και αυτό έγινε. Αυτό έγινε. Και πήγαμε μια ωραία βόλτα. Εντάξει, με επιτυχία πήγαμε. Ήταν γύρω στα 60 με 70 άλογα ήταν στην πορεία. Και παραπάνω που μέτρησα εγώ. Ναι, μπορεί. Το σημαντικό είναι ότι πήγαμε και ήρθαμε όλοι με ασφάλεια.
Και αυτό με χαροποιεί ιδιαίτερα. Και βλέπω ότι και ο κόσμος το χάρηκε. Μπράβο. Ωραιότητα. Να πάμε στο φίλο μας. Εδώ είναι. Ο Δημήτρης. Ο Δημήτρη. Για λέγε. Τι έχεις να βάσει. Σου άρεσε η βόλτα. Μου άρεσε πάρα πολύ η βόλτα. Τι άλογο έχεις. Εγώ έχω 2 άλογα ραβάνια. Ελληνικά. Ελληνικά. Το ραβάνι δεν είναι ράτσα, να ξέρουμε. Το ξέρω, είναι βηματισμός. Είναι βηματισμός. Ωραία. Εμείς προσπαθούμε τώρα εδώ στο χωριό να εκτρέφουμε ραβάνια άλογα. Όσο μπορούμε βέβαια. Αυτά. Απλά. Πηγαίνουμε τις βολτίτες μας. Και χαιρόμαστε τη φύση, το άλογο. Και σήμερα ήταν μια πολύ ωραία μέρα. Πετύχαμε και καλή εποχή. Αυτά. Η άνοιξη πάντα είναι όμορφη. Είναι όμορφη, όντως. Τώρα τι να τον βάλω στον πειρασμό, να του πω τι προτιμάς μεταξύ ενός αραβικού και από ένα ελληνικό. Μεγάλο δίλημμα, μεγάλο δίλημμα, αλλά θα το θέσουμε όμως. Απλά. Έπεσε και στον κατάλληλο. Έπεσε και στον κατάλληλο. Εγώ είμαι Παναγιώτης, θα απαντήσω πολύ γρήγορα, αλλά το χρώμα καταλαβαίνετε ότι λόγω του χρώματος αιγυπτιακής κατάστασης προτιμούμε τα αραβικά άλογα. Καλά είναι και τα ελληνικά, πολύ καλά θα έλεγα, αντοχής. Εντάξει, σήμερα περάσαμε όμορφα, προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι όμορφο, να καλέσουμε φίλους, σε εισαγωγικά να γιορτάσουμε όλοι μαζί, ας το πούμε το άλογο, αυτό το ζώο το οποίο όλους μας γεμίζει, το φροντίζουμε, περνάμε ώρες μαζί του. Θα προσπαθήσουμε και του χρόνου να συνεχίσουμε αυτή τη συνάντηση να γίνεται. Όλα πήγαν όμορφα και πιστεύω και ο κόσμος να είναι ευχαριστημένος χωρίς κάποια παράπονα. Σίγουρα εντάξει. Κάποιος μικρό έτσι. Όχι, μην το πεις, δεν υπήρχε τίποτα. Ο κόσμος ήρθε, το χάρηκε, απλά καβάλει στο άλογο του, είδε τη φύση, είδε τον περιβάλλοντο χώρο, χάρηκε εσάς, λοιπόν, οι οποίοι έχετε με τα όμορφα τα μπλουζάκια σας, φίλοι ελεύθερης υπασίας του Σέσκλο, τονίζετε την ταυτότητα, την ποιότητα, ότι είστε μια ομάδα, ένας κρίκος. Λοιπόν, η ομορφιά της ελληνικής φύσης, αυτό που λέω πάντα είναι αυτό. Και όταν απευθύνομαι και στους φίλους στην Αθήνα, λέω: ελάτε στην υπαίθρο χώρα. Θα γνωρίσετε υπέροχους ανθρώπους. Θα γνωρίσετε άλογα, θα γνωρίσετε πρόβατα, θα γνωρίσετε γίδια. Γιατί το Σέσκλο, εκτός από την ατέλειωτη ιστορία του, έχει όλα αυτά που έλεγα προηγουμένως. Έχει την κτηνοτροφική ζωή, την αγροτική ζωή, έχει τα άλογα και έχει εσάς. Και εσείς αποφασίζετε να μείνετε στο χωριό. Αυτό είναι σημαντικό. Ναι. Πάρα πολύ σημαντικό η νεολαία. Από ό,τι βλέπω, τουλάχιστον υπάρχουν τριγύρω και πολλά νέα παιδιά. Ο Ζήσης εδώ πέρα, ξέρεις πώς τον χάρηκα. Πηγαίναμε παρέα, μου έλεγε εκεί αυτό το βουνό συνέβη αυτό από την ιστορία. Εκεί πέρα είναι το άλλο. Ο παππούς πέρα εκεί με τα πρόβατα. Πιο κάτω βρήκαμε τους φίλους μας τους κτηνοτρόφους. Αυτή είναι η ζωή μας. Είναι όχι νόμος καταστάσεις. Ακριβώς. Δεν ξέρω από τους φίλους μας κάτι έχει να πει κάποιος άλλος εδώ πέρα να συμπληρώσει αυτό το παζλ. Αυτή τη συνάντηση, αυτή τη κουβέντα, αν κάτι ήταν αρνητικό, εσείς είδατε τα θετικά, είδατε τα αρνητικά. Εγώ πιστεύω για πρώτη φορά που το διοργανώσαμε πήγαμε αρκετά καλά. Μάλιστα. Προσπαθήσαμε να το κάνουμε απλά και λιτά, χωρίς να έχουμε πολυπλοκότητες στην οργάνωση και στη διεξαγωγή. Είμαστε κυρίως, ήθελα να τονίσω ότι είμαστε. Έλα από εδώ, έλα κάτσε εδώ πέρα, γιατί δεν σε βλέπουμε εκεί πέρα. Εντάξει, με παίρνει. Λοιπόν, για πες μου, ναι. Ήθελα να τονίσω ότι είμαστε μια παρέα νεαρών ανθρώπων. Οι περισσότεροι είμαστε από 20 μέχρι 30, είμαστε εκεί μέσα και είμαστε όλοι μια ομάδα δεμένη. Αυτό το πράγμα. Κοίταξε, κρατάω το τελευταίο που είπες, το σημαντικότερο. Είμαστε όλοι μια ομάδα δεμένη. Η σημαντικότητα της ελληνικής υπαίθρου είναι αυτό, να είσαστε όλοι μια ομάδα δεμένη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ για ακόμη μια φορά θα σας αφήσω, αγαπητοί μου φίλοι, να δείτε αυτά τα υπέροχα πλάνα, αλλά θέλουμε να τονίσουμε ότι οι υπηκές συναντήσεις γίνονται σε όλη την Ελλάδα. Επισκεφτείτε τις, δεν έχετε να χάσετε. Σίγουρα θα αποκομίσετε πολλά και χρήσιμα συμπεράσματα. Το άλογο παίρνει μια εντελώς διαφορετική διάσταση σε όλη την Ελλάδα. Να είστε καλά. Παιδιά, ευχαριστώ.
ένας γάμος Βαγγελίτσα μου. Αγαπητοί φίλοι, το έχουμε πει κι άλλη φορά ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα η οποία έχει κάποιους συνδυασμούς εκπληκτικούς. Εάν ξεκινήσουμε τώρα να αναφέρουμε ποιοι είναι αυτοί οι συνδυασμοί, είναι ατέλειωτοι. Βουνό, θάλασσα, πήλιο, παγασιτικό, μετέωρα, Πεδιάδα, Όλυμπος, Ελασσόνα, Κίσαβος, Λάρισα, Τσαριτσάνη, Κοζάνη, Λιβάδι Ολύμπου. Η Θεσσαλία είναι ατέλειωτη. Υπάρχει μια λέξη όμως η οποία τα περικλεί όλα. Εγώ δεν θα καθίσω όμως να αναφερθώ στην αυτή τη λέξη, γιατί υπάρχει ένας άνθρωπος πιο ειδικός, ένας άνθρωπος ο οποίος αφιέρωσε ένα μεγάλο κομμάτι από τη ζωή του στην βιοποικιλότητα. Ο Δημήτρης ο Δήμος, ένας καλός φίλος, ο οποίος χρόνια τώρα μάχεται στον ευρύτερο θεσσαλικό χώρο να αναδείξει αυτή τη λέξη που οι περισσότεροι από εμάς δεν τη γνωρίζουμε, και μου έλεγε προηγουμένως ότι με τη λέξη βιοποικιλότητα περικλείονται άπειρα πράγματα και εκπληκτικά. Δημητρή, καταρχήν σε ευχαριστώ, αλλά πριν μας πεις οτιδήποτε, θα ήθελα να πω ότι βρισκόμαστε στο κτήμα του Δημήτρη του Δήμου, που είναι στην Άβρα Καλαμπάκας, ένα μέρος εκπληκτικό. Υπάρχει ένας καλός συνδυασμός, αυτό που λέγαμε, μεταξύ λόφων και Πεδιάδας, ποτάμι και δέντρα, θεσσαλικά άλογα, αυτόχθονες ράτσες από γουρούνια, ή γρούνια όπως λένε εδώ πέρα στον θεσσαλικό χώρο, σκυριανά άλογα, θεσσαλικά άλογα, γελάδια αυτόχθονες ράτσες και 1002 πράγματα. Το κτήμα του Δημήτρη έχει μέσα ό,τι μπορεί να φανταστεί κάποιος. Όλα αυτά εξελίχθηκαν βάσει της φανταστικής βιοποικιλότητας που έχει η χλωρίδα μας. Στη χώρα μας η βιοποικιλότητα αυτή στη χλωρίδα μας μπορεί να συγκριθεί μόνο με την βιοποικιλότητα του Αμαζονίου. Να φανταστείτε, να υπολογίζουμε ότι η Γερμανία έχει 8 ενδυμικά φυτά, Αγγλία έχει 10 ενδυμικά φυτά και στην Ελλάδα υπάρχουν περισσότερα από 1300 ενδυμικά φυτά. Τα ενδυμικά φυτά βγάζουν κάποιες άλλες ιδιότητες. Το σύνολο των αρωμάτων, το σύνολο των βοτάνων, το σύνολο, και όλα αυτά είναι διαχρονικά από την αρχαιότητα, από 3 και περισσότερες χιλιάδες χρόνια γνωστά και αξιοποιήθηκαν από τότε. Ο στρατός την εποχή του Ομήρου ακόμη, 3.000 χρόνια από σήμερα, χρησιμοποιούσε αυτά τα φυτά, τα θεσσαλικά άλογα, όπως περιγράφει τα άλογα, πώς τα λέει ακριβώς, τα θεσσαλικά, τα λευκά άλογα της Τρίκης. Θα επιμείνω πάλι στην βιοποικιλότητα, γιατί όλα από εκεί ξεκινάνε. Αυτά που είπατε, κύριε Σδρούλια, περί του εκπληκτικού βουνού, κάμπου κλπ, όλα αυτά είναι μία παρακαταθήκη, ένα δώρο που μας έκανε ο Θεός όταν στους τελευταίους παγετώνες δεν μας έστειλε παγετώνες στην Ελλάδα. Ήταν το μόνο σημείο της Ευρώπης που δεν χτυπήθηκε από τους παγετώνες, γι' αυτό υπάρχουν τόσα ενδυμικά φυτά και αναπτύχθηκαν με τις χιλιάδες χρόνια και ανέδειξαν αυτά τα πράγματα που μας λένε βιοποικιλότητα. Δημητρή, στο κτήμα σου μέσα συναντάμε σκυριανά άλογα. 2 κουβέντες γι' αυτά. Σκυριανά άλογα είναι ίσως το πιο καθαρό αιμοϊπάριο που υπάρχει σήμερα στην Ευρώπη, γιατί δεν επιδίωκαν να βάλουν το αίμα του σκυριανού αλόγου σε κάποιο άλογο να το αναβαθμίσουν, παρότι αυτό έχει κάποιες φανταστικές ιδιότητες. Δηλαδή, αν το βάλουμε σε ένα τεράστιο εντός εισαγωγικών καθαρό αίμα εγγλέζικα άλογο και ένα αυτό, 2 αρσενικά, αυτά τα βάλουμε μαζί, το ένα θα μείνει χωρίς κρέας, θα μείνει μόνο με κόκαλα, ενώ το τεράστιο και νικητής 100% θα βγει ένα σκυριανό άλογο, του οποίου υπαρίου αυτού το πάχος της αγώνας είναι το διπλάσιο ακριβώς από το πάχος της αγώνας ενός καθαρόαιμου εγγλέζικου αλόγου. Εκτός αυτού εκτρέφεις και γουρούνια, κάποια αρχαιοελληνική ράτσα, να πω πρώτα τα θεσσαλικά άλογα. Όχι, θα τα αφήσουμε τα άλογα. Για τα άλογα. Ωραία. Να πούμε τα γουρούνια, είναι... Τα μαύρα γουρούνια είναι γνωστά στη Μεσόγειο από το 1000 π.Χ. όταν
διαδόθηκαν από τους Έλληνες άπικους όλη τη Μεσόγειο. Σήμερα υπάρχουν ελάχιστα καθαρόαιμα και μπορώ να πω, δεν το λέω εγωιστικά, αλλά υπάρχουν αποδείξεις με εξετάσεις γενετικού υλικού που έγιναν από τα ελληνικά Ινστιτούτα, ότι ο μόνος καθαρόαιμος πυρήνας στην Ελλάδα είναι ο δικός μου, αλλά και σε όλη τη Μεσόγειο, διότι όλοι οι άνθρωποι επιδίωξαν κάποια ποιότητα μεγάλη, κάποιο άλλο κρέας, κάποιες άλλες αποδόσεις. Εγώ πίστευα στην καθαρότητα της φυλής, θα μπορούσε να έχει αυτές τις ιδιότητες, και έχει αποδειχθεί τα τελευταία χρόνια ότι τα λιπαρά το ανοίγουν στην κατηγορία ω3 ωφέλιμων λιπαρών οξέων. Το σημαντικότερο. Εκτός αυτού εκτρέφεις και γελάδια από τις αυτόχθονες φυλής. Ναι. Εδώ μπορώ να αναφερθώ πριν από αυτό ότι τα τελευταία 50 χρόνια έγινε ένα έγκλημα στην ελληνική ύπαιθρο. 1 εκατομμύριο βοηδοί απεσύρθησαν βία. Αυτά ήταν 200.000 της φυλής Κατερίνης, αυτά δηλαδή της ελληνικής τυπικής φυλής τύπος Κατερίνης, αυτά που έχω εγώ, και εγώ έχω 147 αγελάδες από αυτές, άλλες περίπου 80 υπάρχουν στη Γούρα Αλμυρού, και αυτές είναι οι μόνες που έμειναν από τις 200.000 που είχαμε. Και οι υπόλοιπες 800.000 ανήκουν στην κατηγορία των βραχικερατικών, που ήταν σε όλη την Ελλάδα και από τα οποία μας έμειναν λίγο πάνω από τις 3.000 ζώα σήμερα. Ήταν ένα έγκλημα, διότι απεσύρθησαν βία από την ελληνική ύπαιθρο με ανυπολόγιστες ζημιές που έγιναν στην ελληνική ύπαιθρο λόγω του ότι επισύρθησαν αυτά, αλλά βέβαια και για τα άλογα, γιατί και 1 εκατομμύριο βοηδοί απεσύρθησαν επίσης βία από την ελληνική ύπαιθρο με πάρα πολλές καταστροφές. Και τώρα, αγαπητέ μου Δημήτρη, που μου αρέσει ο Ινικός, θα περάσουμε σε ένα πολύ μεγάλο θέμα, σημαντικό για μας, ιδιαίτερα για τους Θεσσαλούς, ιδιαίτερα για την Ένωση Εκτροφέων Θεσσαλικού Αλόγου. Ό,τι και να πούμε για ένα άλογο το οποίο έχει μια ατέλειωτη ιστορία στον πέρασμα των αιώνων, εγώ θα αναφερθώ μόνο σε 2 περιπτώσεις, στον Ξάνθο και το Βάλο, τα 2 περίφημα άλογα τα οποία έσυραν το άρμα του Αχιλλέα. Το τι έσυραν, το τι έκαναν, όποιος ενδιαφέρεται περισσότερο, δεν θα μπούμε σε μυθολογικές αξίες και ιστορίες, γιατί μπορείτε να τις διαβάσετε και να τις βρείτε. Υπάρχει μια τεράστια βιβλιογραφία και θα καταλήξω στο πέρασμα των αιώνων, από το 1200-1250 π.Χ., όπου αυτά τα 2 άλογα στην μεγάλη μάχη της Τρίας έκαναν αυτό που έκαναν, και 1000 χρόνια μετά περίπου. Λοιπόν, είναι άλλο άλογο το οποίο έγραψε τη δική του ιστορία. Το όνομα αυτού Βουκεφάλας είναι το άλογο το οποίο πουλήθηκε από τη μεγάλη οικογένεια των Ελεβάδων στον Φίλιππο. Το έκανε δώρο στο γιο του, στον Αλέξανδρο. Όλοι γνωρίζουμε ποιος ήταν ο Μεγάλος Αλέξανδρος, ο Μέγας Αλέξανδρος, και τότε πουλήθηκε έναντι 30 ταλάντων. 30 τάλαντα ισοδυναμώνουμε σήμερα από 350 έως 400.000 ευρώ. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι σημαίνει ένα άλογο το οποίο πληρώθηκε με τα δεδομένα της εποχής τόσα πολλά χρήματα και απέδειξε την αξία του. Το άλογο αυτό είχε γένα και ρίζες θεσσαλικές. Και σήμερα, τόσα χρόνια μετά, η Ένωση Εκτροφέων Θεσσαλικού Αλόγου, για να ξανατιμήσει ακόμη μια φορά, ξαναδημιουργήθηκε, έκανε, εδώ ακριβώς αυτή τη στιγμή υπάρχει Ένωση Εκτροφέων Αλόγων Φυλής Θεσσαλίας, 35 εκτροφείς με 480 περίπου άλογα τα οποία διασώθηκαν, συντηρήθηκαν στον θεσσαλικό χώρο. Ξανασυνεχίζουν λοιπόν αυτό το οποίο ξεκίνησε χιλιάδες χρόνια πριν, αγαπητέ Δημήτρη. Τι μπορούμε να πούμε τώρα? Όπως αναφερθήκατε, έχουμε επώνυμα άλογα. Δεν μιλάμε για πετιγκρί 50, 100, 200 ετών. Έχουμε επώνυμα ζώα με όνομα εδώ και 3.000 τόσα χρόνια. Και ιστορικά αποδεδειγμένα. Και ιστορικά αποδεδειγμένα. Έχουμε αρχαίες γραφές. Είναι οι γραφές που το λένε, και τα άλογα του Ομήρου, περί υπηκής ο Ξενοφών, και τα οικονομικά του Ξενοφόντος που μας αναφέρουν για την αγροτική οικονομία καλύτερα από τον καθένα, και γίνεται αποδεκτός ο Ξενοφόντος. Όλοι μαζί μπορούμε. Στηρίζουμε ελληνικά προϊόντα. Στηρίζουμε ελληνικές θέσεις εργασίας. Αγορές στο Old City, με πλούσιες προσφορές και δώρα να σας περιμένουν. Στο Practiker, οικιακός εξοπλισμός, λύσεις για όλα, φτηνά και υπεύθυνα. Στα Jumbo, είδη μπεπέ, παιχνίδια, ρούχα, δώρα. Στα Carrefour, ολόφρεσκα λαχανικά, κρέατα και ντόπιες λιχουδιές στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Στα Bimbo, επώνυμα προϊόντα για το παιδί σας σε χαμηλές τιμές. Έπιπλα Black, Red, White, με περισσότερα από 2.000 καταστήματα σε ολόκληρο τον κόσμο. Στον καταπληκτικό παιδότοπο Ακούνα Ματάτα για την ψυχαγωγία του παιδιού σας.
Όλα αυτά σε συνδυασμό με άνετο πάρκινγκ και με καλό φαγητό από τον Αχιλλέα ή πίνοντας τον καφέ σας στο City Place. Νέο κατάστημα γυναικείων ενδυμάτων Φαινόμενο με νεανικά μεγάλα μεγέθη. Στα Optic Stores η καλύτερη φροντίδα για τα μάτια σας. Τώρα και το κατάστημα China City με ιδιένδυσης και υπόδυσης σε καταπληκτικές τιμές. Old City, νέα αγορά στην παλιά πόλη του Βόλου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Δείτε στο δελτίο μας στις 6 ακριβώς. Εξαιρετικά δύσκολο αποδεικνύεται το εγχείρημα για τη συγκρότηση ενιαίας κυβέρνησης ΠΑΣΟΚ, Νέας Δημοκρατίας, ΣΥΡΙΖΑ και Δημοκρατικής Αριστεράς. Μόνο με τον ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να γίνει κυβέρνηση, λέει ο Φώτης Κουβέλης. Εξαιρετικά θορυβημένες οι Βρυξέλλες από το αδιέξοδο που δημιουργείται στην Ελλάδα και την ακυβερνησία. Στην τοπική επικαιρότητα, απίστευτες εικόνες κατέγραψε η κάμερα της TRT στο Ροποτό των Τρικάλων. Μοιάζει να άνοιξε η γη και να καταπίνει ένα ολόκληρο χωριό. Κόντρα χωρίς ιδιαίτερο αντικείμενο μεταξύ του Δημάρχου Κιλελέρ, Ρίζου Κομίτσα και του Δικηγορικού Συλλόγου Λάρισσας που τον κατηγορεί για τακτικές μαυρογιαλούρου. Με αυτά και άλλα πολλά θα είμαστε μαζί στις 6 ακριβώς. Όλοι μαζί μπορούμε. Στηρίζουμε ελληνικά προϊόντα. Στηρίζουμε ελληνικές θέσεις εργασίας. Σε όλο τον κόσμο σήμερα, εκτός δυστυχώς από τη χώρα μας, και επαναλαμβάνω ότι δεν μιλάμε για γενεολογικό βιβλίο 50-100 ετών. Μιλάμε για επώνυμα άλογα με ιστορία εδώ. Με καταγεγραμμένο γενεολογικό βιβλίο. Ναι, εδώ και 3.000 χρόνια και πλέον. Εμείς πρέπει να δώσουμε σημασία, αφού είμαστε κτηνοτρόφοι περισσότεροι, και είναι υποχρέωσής μας, παρότι έπρεπε να έχουμε περισσότεροι, όχι εμείς υποχρέωση, περισσότεροι άνθρωποι υποχρέωση για να διασώσουμε αυτό το άλογο, αλλά εμείς ως κτηνοτρόφοι έχουμε υποχρέωση να κάνουμε αυτό που κάνουμε και πιστεύω ότι το κάνουμε καλά. Περίπου 500 ζώα από αυτά υπάρχουν σήμερα και όλο και μεγαλύτερο ενδιαφέρον θα παρουσιάζεται από εδώ και πέρα. Βέβαια, η Ένωση έχει συσταθεί τα τελευταία 3-4 χρόνια. Γίνεται μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια. Άνθρωποι οι οποίοι αγαπούν το θεσσαλικό άλογο και το εκτρέφουν, το συντηρούν, το διατηρούν. Έχουμε μεγάλη βοήθεια από το Κέντρο Γενετικής Βελτίωσης, θα αναφερθούμε μετά. Πιστεύει στην πορεία του και στην ιστορία του και στη συνέχεια του? Είναι το αποτέλεσμα ότι πάρα πολλοί άνθρωποι θα καταλήξουν σε αυτό το άλογο σήμερα είναι από την ανάγκη. Είναι αδύνατο να διατηρήσουν ένα εισαγόμενο άλογο, το οποίο λόγω του ότι δεν είναι προσαρμοσμένο στο χώρο μας δεν μπορεί να ζήσει. Να πάμε και σε αυτό που λέμε, και με τη δαπάνη που χρειάζεται για να διατηρηθεί ένα ζώο σήμερα. Δηλαδή πιστεύω ότι ένα θεσσαλικό άλογο θέλει ενδεχομένως και το 1/4 ή το 1/5 από ό,τι θέλει να διατηρηθεί, να ζήσει δηλαδή ένα καθαρόαιμο εγγλέζικο άλογο. Δημήτρη, θέλω να σε ευχαριστήσω. Δεν θα μείνουμε, θα συνεχίσουμε να μιλάμε για θεσσαλικά άλογα για λίγο, γιατί πιθανώς στη συνέχεια να πούμε και κάτι ακόμα για το κτήμα. Αλλά έχουμε τη χαρά σήμερα σε αυτήν την όμορφη συγκέντρωση που έκανε εδώ στο κτήμα σου να έχουμε κοντά μας και την επίσημη υπηρεσία, να το πω έτσι, το Κέντρο Γενετικής Βελτίωσης Καρδίτας. Τον υποστηρικτή, ο προϊστάμενος στο κέντρο Θανάσης ο Χόντος, ο οποίος βοηθάει, είναι αρρωγός σε αυτήν τη μεγάλη προσπάθεια. Θα μας πει λίγα πράγματα για όλο αυτό που έγινε, που γίνεται, για τις πιστοποιήσεις, για τις συντηρήσεις με το Υπουργείο, τις συνεργασίες που υπάρχουν και την πορεία. Εγώ θα ήθελα να διακόψω λίγο, να πω ότι ο Θανάσης είναι συνεχιστής εδώ και 15 χρόνια. Το Κέντρο Γενετικής μας συμπαρίσταται και πιστεύω κατά τον ίδιο τρόπο μας συμπαρίσταται και τα τελευταία χρόνια που ανέλαβε ο κύριος Θανάσης Χόντος την διεύθυνση του Κέντρου Γενετικής εδώ Θεσσαλίας, Καρδίτσης Θεσσαλίας. Αγαπητέ Θανάση, έλα, σε έχουμε δίπλα εδώ. Εντάξει, κάτσε Δημήτρη, μένει, εντάξει, καλά είμαστε, ναι. Με τη σειρά μου να σας καλησπερίσω και εγώ και να σας ευχαριστήσω για αυτή την πρόσκληση εδώ στο κτήμα του Δήμου
που είχαμε σήμερα την ευκαιρία να γιορτάσουμε την Πρωτομαγιά, αλλά και να συνδυάσουμε τη φύση με τα ζώα και όλα αυτά που θα δείτε στις εικόνες που παίρνει ο ηχολήπτης. Να τονίσω έτσι εντάχει ότι το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, αρρωγός στην προσπάθεια αυτή των κτηνοτρόφων που έχουν μείνει πιστοί στη διατήρηση των αυτόχθονων φυλών, όπως είπε ο κύριος Δήμος πριν, έρχεται να στήξει αυτή την προσπάθεια εντάσσοντας τη διατήρηση των αυτόχθονων φυλών στη δράση 3.1 στις γεωργοπεριβαλλοντικές ενισχύσεις και να στηρίξει τους παραγωγούς. Τόσο στους χείρους, στον εγχώριο χείρο, όσο στους Αγελάδες Κατερίνης, αλλά ιδιαίτερα να σταθώ στο Άλογο Θεσσαλίας και ειδικότερα στην Ένωση των Εκτροφέων Αλόγων Θεσσαλίας που συστήθηκε εδώ και 2-3 χρόνια περίπου. Να τονίσω ότι έχει γίνει μια πολύ σημαντική προσπάθεια από Θεσσαλούς παραγωγούς ώστε να συγκεντρώσουν το άλογο, να το αναδείξουν και να το προβάλλουν. Η υπηρεσία μας, το Κέντρο Γενετικής Βελτίωσης Ζώων Καρδίτσας, έτσι, και το Υπουργείο Γεωργίας, αρρωγός στην προσπάθεια αυτή. Ξέρετε, όπως έχεις πει και εσύ, κύριε Σβούλια, έχει καταθέσει η Ένωση μια μελέτη η οποία έχει πλέον, βρίσκεται προς την τελική της υπογραφή, με σκοπό να διατηρήσουμε το άλογο αυτής της Θεσσαλίας, το οποίο ήδη έχει ενταχθεί στις αυτόχθονες φυλές, και από εκεί πέρα να το προβάλλουμε. Να είστε σίγουροι ότι ό,τι περνάει από το χέρι μας, στην προσπάθειά σας θα σας βοηθήσουμε, θα είμαστε αρρωγοί και να ευχηθούμε έτσι καλή συνέχεια. Το πρόγραμμα αυτό θα είναι τριετές, θα έχουμε μπροστά μας, με βάση το πρόγραμμα και την εκπόνηση της μελέτης, να αναδείξουμε όλα αυτά, όχι μόνο στον ελληνικό χώρο με την προβολή της φυλής, αλλά και, όπως είπαμε κύριε Ζούλια, αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, με τη συμμετοχή μας στις εκθέσεις που θα γίνουν στην Ιταλία, όπως έχουν προγραμματιστεί. Να ευχηθώ καλή προσπάθεια, καλή πορεία στην προσπάθειά σας και να ξέρετε πάλι ότι θα είμαστε αρρωγοί. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, αγαπητέ Δημήτρη, να έχεις ένα κέντρο γενετικής βελτίωσης στις πλάτες, με την καλή έννοια του όρου, να βοηθάει. Γιατί η εμπειρία την οποία έχει το κέντρο τόσα χρόνια αποδεικνύει πλέον ότι τα πράγματα είναι καταδικασμένα να πάνε καλά, όπως λέει ένας παλιός φίλος. Μας συμπαραστάθηκε 14 τουλάχιστον χρόνια. 14 τουλάχιστον. Και για αυτή τη φορά πάλι το κέντρο γενετικής βελτίωσης, από ό,τι γνωρίζω, έκανε μεγάλες προσπάθειες να μην χαθούν αυτά τα κονδύλια προς τους κτηνοτρόφους μας, γιατί ακούστηκε κάποιο χρόνο πριν ότι πιθανόν κάποια κονδύλια να μεταφερθούν σε άλλους κωδικούς. Αλλά το κέντρο γενετικής βελτίωσης και με το Υπουργείο, βέβαια, σημαντικά είπε, κύριοι, θα πρέπει να υπάρξει αυτή η ενίσχυση, αυτή η βοήθεια, αν θέλουμε να τα συντηρήσουμε, να τα διατηρήσουμε, να τα διασώσουμε και οτιδήποτε άλλο έχει να κάνει τουλάχιστον με τις αυτόχθονες φυλές. Εμείς πάντα μιλάμε βέβαια για θεσσαλικό άλογο. Θεσσαλικό, και βέβαια το θεσσαλικό άλογο, το οποίο εδώ στη Θεσσαλία δεν μπορούμε να λέμε κάτι διαφορετικό από το θεσσαλικό άλογο. Από τους φίλους μας εδώ, ο Γιώργος ο Μετσιμπώνας, ο Γιώργος, εκτός ότι είναι εκτροφέας, τραγουδάει και όμορφα, αλλά θα αφήσουμε για λίγο το τραγούδι, να μας πει δύο κουβέντες για τα άλογα. Πώς αισθάνεται? Αισθάνομαι περήφανος για τα άλογα, σίγουρα, έτσι. Γιατί τα αγαπάμε πάνω απ' όλα και ύστερα όλα τα άλλα. Αγάπη. Βέβαια. Αλέκο, θα ήθελες να μας πεις κάτι και εσύ? Ο Αλέκος εκτρέφει. Πόσα άλογα έχεις, Αλέκο? 100 και πλέον. 100 και πλέον. Δύο κουβέντες, τι θέλεις να μου? Εντάξει. Εγώ βρήκα τα άλογα από τον πατέρα μου, η οικογένειά μου τα έχει εδώ και 40 χρόνια και σκοπεύω να συνεχίζω και εγώ αυτή την παράδοση. Είναι και αυτό κομμάτι της παράδοσης. Μπράβο, σε ευχόμαστε καλή πορεία και δίπλα όλα θα πάνε καλά. Ο Γιώργος. Γιώργο, πόσα άλογα έχεις? Εγώ έχω 15 άλογα, τα 10 έχω στο πρόγραμμα. Και εμείς από αγάπη κάνουμε ό,τι κάνουμε. Και για τη φυλή, επειδή είναι και ντόπια θεσσαλική φυλή. Και προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε, αλλά θα θέλαμε και μια μεγαλύτερη βοήθεια από το κράτος. Μη στεναχωριέσαι, έχουμε τον προϊστάμενο από το Κέντρο Γενετικής Βελτίωσης, άλλωστε έχει υποσχεθεί ότι ό,τι περνάει από το χέρι του και το κάνει. Μέχρι στιγμής, όντως αποδεδειγμένα, έχει δείξει ότι έχει παράγει έργο. Είμαστε πολύ τυχεροί που έχουμε και δικά μας άτομα που μας βοηθάνε, δηλαδή λάτρες αυτής της φυλής. Μακάρι να πάνε όλα τα πράγματα καλά και για τη φυλή, κυρίως για τη φυλή, τίποτα άλλο. Έγινε, σε ευχαριστώ. Και
Δεν ξέρω, δεν θα ήθελα να φτάσουμε στο τέλος της εκπομπής μας, γιατί σίγουρα το να μιλάς με φίλους οι οποίοι αγαπούν το άλογο. Ορέστη, τι με κοιτάζεις, έχεις να πεις κάτι? Όχι, σίγουρα. Λοιπόν, αγαπητέ Δημήτρη, συνοψίζοντας. Εγώ θα ήθελα να αναφερθώ και λίγο περισσότερο στην κτηνοτροφία. Η κτηνοτροφία έχει καταγραμμένη ιστορία 3.000 ετών για την ελληνική κτηνοτροφία. Ήταν μετρημένα πώς γίνονταν οι μετακινήσεις των εκτροφέων. Βεβαίως το άλογο είχε δεσπόζουσα θέση στην κτηνοτροφία, ιδιαίτερα στην το σημερινό αυτοκίνητο. Ναι, βέβαια. Και καραβάνια ολόκληρα. Και όλοι οι ισχυροί του τότε γνωστού κόσμου θέλανε τη Θεσσαλία σαν σύμμαχο της Θεσσαλικές πόλης για δύο λόγους. Μία, διότι συμμετείχαν με το θεσσαλικό ιππικό, και το δεύτερο, διότι συμμετείχαν με το κρέας που παρήγεται εδώ, και το οποίο βέβαια κρέας δεν ήταν τότε τα ψυγεία και τα λοιπά, αλλά διατηρείται με τεχνικές όπως τα σημερινά προσούτο, τα σημερινά αυτά που λέμε σαλάμια κλπ. Είναι οι τεχνικές αυτές παραγωγής καταγραμμένες ακόμα και από τον Ησιόδο και από τους λοιπούς αρχαίους συγγραφείς. Θέλω να πω ότι σε αντιθετή με το σήμερα, ότι εδώ και 3.000 χρόνια είχαν νόμους και είχαν δικαστήρια πώς γίνονταν η αξιοποίηση του ελληνικού χώρου, των χοντροειδών ζωοτροφών, των ανεπανάληπτων αυτών ζωοτροφών που προανέφερα, υπήρχαν στο χώρο το θεσσαλικό και βέβαια κατ' επέκταση και των θεσσαλικών βουνών, των θεσσαλικών ωραίων. Δυστυχώς όμως σήμερα αυτοί οι κανόνες δεν ισχύουν, δεν έχουμε κανόνες και ο καθένας κατά βούληση πηγαίνει εδώ και πηγαίνει εκεί. Δεν πρέπει να περιμένουμε και δεν πρέπει να αναφερόμαστε ότι θα μας δώσει η Μέρκελ ή οποιοδήποτε άλλος, εάν δεν αξιοποιήσουμε εμείς τις ελληνικές χοντροειδείς ζωοτροφές. Δυστυχώς σήμερα αξιοποιούμε μόνον το 1/5 των ζωοτροφών, χοντροειδών ζωοτροφών που παράγει ο τόπος μας. Αν δεν αξιοποιήσουμε το υπόλοιπο δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, δεν μπορούμε να κάνουμε παραγωγή. Είναι κρίμα να έχουμε παραγωγή μόνον. Ναι. Είναι κρίμα. Έρχεται ένα άλλο μέλος της Ένωσης, ναι. Να έχουμε παραγωγή μόνον. Είναι κρίμα να έχουμε παραγωγή μόνον το 8% του βουηού κρέατος και να μην έχουμε παραγωγή και ύπων, να κάνουμε τόσες εισαγωγές από το εξωτερικό που εμείς από την εποχή των Ρωμαίων αυτοκρατόρων κάναμε εξαγωγές θεσσαλικών ύπων στην κεντρική Ευρώπη. Είναι και πολύ μια κρίμα που λέμε, και αγαπητέ Δημήτρη, για θεσσαλικούς ύπους, εγώ να σε ευχαριστήσω εδώ, αλλά να πάμε σε ένα άλλο μέλος της Ένωσης Εκτροφέων Θεσσαλικού Αλόγου, ο Δημήτρης ο Κουρκούνας, ένας άνθρωπος ο οποίος αγαπάει το άλογο, το συντηρεί, το διατηρεί, αλλά πάνω απ' όλα, εκτός από πολεμικό εργαλείο, όπως θα έλεγε κάποιος, σήμερα είναι ένα όμορφο άλογο το οποίο δίνει τη δυνατότητα στα παιδάκια να ανεβούν, να το γνωρίσουν, να καταλάβουν τι σημαίνει υπασία. Και Ένωση Εκτροφέων Αλόγων Φυλής Θεσσαλίας, αγαπητέ Δημήτρη. Λοιπόν, ένα καταπληκτικό άλογο. Τα ντόπια άλογα που λέμε εδώ στη Θεσσαλία. Θεσσαλικά. Δεν θα λέμε λέξη ντόπια, θεσσαλικά. Όπως τα λένε οι Γανιπαλοί, ας πούμε. Λοιπόν, εγώ 10 χρόνια ασχολούμαι με αυτή τη δουλειά εδώ πέρα, με αυτά τα ζώα. Εντελώς ερασιτεχνικά. Έχω 2 παιδιά, καβαλάμε, έχουμε πουλάρια, έχουμε τις φοράδες μας. Βλέπουμε συνέχεια στην οθόνη μας. Έκανες βόλτη συνέχεια τα παιδάκια. Άλογα δυνατά που πηγαίνουν πολύ εύκολα σε δύσβατα μέρη, σε μονοπάτια, σε βουνά, σε πλαγιές, χωρίς να φοβούνται, χωρίς να σκοντάφτουν, όπως είναι τα άλογα τα ψηλά, ας πούμε, που τρέμουν. Ο καθένας κάνει την επιλογή του. Ναι, όχι, θέλω να σου πω ότι είναι ένα ζώο πάρα πολύ δυνατό και πάρα πολύ γερό και δεν είναι τυχαίο που και οι αρχαίοι, όπως είπε και εδώ πέρα ο κύριος Δήμου, ότι από την αρχαιότητα η Θεσσαλία παρήγαγε τα περισσότερα άλογα που είχαν μυρμηδόνες, είχε ο Μέγας Αλέξανδρος, ο Μακεδονικός στρατός κτλ. Τα γνωστά. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά και σου έχουμε πάλι καλή βόλτα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε εσάς, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές που μένετε κοντά μας αυτή τη στιγμή. Πιστεύουμε ότι μέσα σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα, αγαπητέ Δημήτρη, τους δώσαμε έστω και λίγο να καταλάβουν τι σημαίνει αυτόχθονη φυλή, άλογο, γουρούνι, γελάδι
και οτιδήποτε υπάρχει εδώ πέρα, τι σημαίνει βιοποικιλότητα και τι σημαίνει τη μεγάλη προσπάθεια που κάνουν κάποιοι άνθρωποι να συντηρήσουν και να διατηρήσουν αυτό που λέμε αυτόχθονες φυνές ζώων. Η διατήρηση της αγροτικής βιοποικιλότητας είναι το μέλλον μας. Ιδιαίτερα εμείς στη χώρα μας που δεν μπορούμε να πάμε σε οριζόντιες και εκτατικές εκμεταλλεύσεις. Εμείς πρέπει να είμαστε σε αυτό που έχει φτιάξει ο Θεός τον τόπο μας. Δηλαδή στην ειδίκευση. Να εκμεταλλευτούμε τι έχουμε. Να εκμεταλλευτούμε αυτό μας δίνει. Αυτό που μας δίνει, αυτό να παράγουμε. Αυτή την καταπληκτική χορτομάζα που έχουμε. Μετά από εξέταση που κάναν, με συγχωρείτε που λέω και άλλα πράγματα, μετά από εξέταση που κάναν από το Πανεπιστήμιο των Μπάρι για το κρέας της Αγελάδος αυτής που λέγαμε, της ελληνικής τεπικής φυλής τύπου Κατερίνης, και μετά που απέδειξαν ότι όχι μόνο έχει ω3 ωφέλιμα λιπαρά οξέα, αλλά και ο συνδυασμός αυτών ω3, ω6 λιπαρών οξέων είναι καταπληκτικός, ήρθαν εδώ να αγοράσουν, να βρουν χορτομάζα να αγοράσουν. Όχι, λέμε, εμείς αξιοποιούν στα βουνά μας τα ζώα τη χορτομάζα αυτή. Είναι το συγκριτικό μας πλεονέκτημα. Δεν έχουμε άλλο πράγμα. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Αυτό κάνουμε από 3.200 χρόνια τώρα. Κάναμε εξαγωγές ζωοκομικών προϊόντων, εξαγωγές ύπων και κάναμε εισαγωγές δημητριακών που ήταν φτηνή τροφή, την οποία τη φέρναν και εδώ έπαιρνε την προστιθέμενη αξία. Ενώ αντίθετα τα ζωοκομικά προϊόντα που εξήγαμε, που κάναμε εξαγωγές, την προστιθέμενη αξία την έπαιρνε εδώ. Και αυτό θα πρέπει να συνεχίσουμε να κάνουμε. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ για τα όσα εγώ και σας ευχαριστώ όλους που βρεθήκαμε σήμερα εδώ. Σας ευχαριστώ όλους που βρεθήκαμε σήμερα εδώ. Και εμείς, αγαπητοί φίλοι, ευχαριστούμε όλους εσάς που μείνετε κοντά μας και ακούσετε τόσα όμορφα πράγματα. Να είστε καλά.